Γεια σας. Καλησπέριζω ότι πάει κάτι Fit for Art. Λοιπόν, Fit for Art, Βασίλης, νέο βίντεο σήμερα. Όχι κάμψεις, όχι έλξεις, όχι κοιλιακούς, όχι τίποτα από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Πάμε στην κατηγορία σήμερα διατροφή. Λοιπόν, καταρχάς πριν ξεκινήσω, ευχαριστώ το φίλο μου τον Νίκο που με έστειλε email στο blog, ήρθε επικοινώνησε μέσω του blog μαζί μας και ζήτησε κάτι λίγο περίεργο φυσικά. Ζήτησε ένα υγιεινό, γρήγορο πρωινό, αλλά να έχει και γεύση. Ρε φίλε, να έχει και γεύση. Κάτι θα κάνουμε. Λοιπόν, πάμε. Τι έχουμε σήμερα? Υγιεινό πρωινό, γάλα. Γάλα 1,5% λιπαρά. Βρώμη. Γεμίζουμε, κανονικά έπρεπε η βρώμη να ήταν μέχρι το... Γεμίζουμε μισό ποτήρι, αλλά όποιος πεινάει, επειδή ο φίλος μας ο Νίκος πεινάει, είπα να του βάλουμε λίγο παραπάνω. Ο φίλος μας ο Νίκος θέλει και γεύση. Ωραία Νίκο, αφού θες και γεύση, ελάχιστα, βλέπει η κάμερα, δημητριακά με σοκολάτα. Προειδοποιώ, έχουν ζάχαρη. Στατικό νούμερο 4. Τριμμένο μπισκότο. Ελάχιστο τριμμένο μπισκότο. Συνιστό μπισκότα με δημητριακά. Παίρνουμε 2 μπισκότα, τα τρίβουμε, τα βάζουμε στο ποτηράκι. Και τέλος, το γνωστό σε όλους, μέλι, το οποίο θα προσθέσουμε στο τέλος 2 κουταλιές. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε ένα μπρίκι, όπου θα πάρουμε το γάλα. Όπως χρειαζόμαστε και μια κουζίνα. Η κουζίνα είναι ακριβώς εδώ δίπλα. Για να ζεστάνουμε το γάλα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, μέχρι να περιμένουμε το γάλα να ζεσταθεί, εμείς πολύ γρήγορα θα δείξουμε τα διατροφικά συστατικά από όλα αυτά που χρησιμοποιήσαμε για να κατασκευάσουμε αυτό το υγιεινό πρωινό. Φίλε Νίκο, πολλά ήθελες. Και ενέργεια, και γεύση, και να φτιάχνετε γρήγορα. Ωπα ρε μάκα. Κάτσε κάτω. Εντάξει Νίκο, θα σε φτιάξω. Λοιπόν, 5 στο γάλα μόλις ζεστάθηκε, οπότε συνεχίζουμε. Παίρνουμε τον μπολ, πετάμε τη βρώμη. Νίκο, πιστεύω πως ότι ήταν αρκετή, έτσι. Σοκολατένια δημητριακά. Τριμμένο μπισκότο. Κουταλάκι, ανακατεύουμε. Για να δούμε λίγο το φαϊλικό. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, το γάλα έχει ζεσταθεί. Δεν το ρίχνουμε όλο, βάζουμε τόσο. Δεν θέλουμε να γίνει σούπα.
Το θέμα είναι το μείγμα που έχουμε φτιάξει να πιει το γάλα, να γίνει πηχτό. Αν έχουμε βάλει περισσότερο γάλα από ό,τι χρειάζεται, εδώ είμαστε μια χαρά. Το υπόλοιπο το πετάμε, δεν το χρειαζόμαστε. Οπότε, ανακατεύουμε. Αν και με τις συγκεκριμένες ποσότητες, το γάλα που έδειξα θα είναι ακριβώς όσο χρειαζόμαστε. Όπως βλέπετε, αν θέλει λίγο και στην κάμερα, έγινε αρκετά πηχτό. Όταν ανακατεύουμε καλά, δεν θέλουμε να είναι σούπα, θέλουμε να είναι όσο πιο στερεό γίνεται, πηχτό. Άρα Νίκο, σκέγευση. Θα προσθέσω λίγο ακόμα γάλα γιατί παράγει πηχτό. Όπο Νίκο. Και τελευταία πινελιά, παίρνουμε το μέλι. Μία με ελάχιστη μεγάλη κουταλιά, όχι γεμάτη, ίσα ίσα. Να πάει παλιού. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε, θα γίνει κρεμμώδης. Θα δοκιμάσουμε και λίγο. Απίστευτο. Λοιπόν, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Επαναλαμβάνουμε. Ευγενικό πρωινό, κατηγορία διατροφή σήμερα. Επαναλαμβάνω ότι χρησιμοποίησαμε γάλα, βρώμη, σοκολατένια δημητριακά, τριμμένο μπισκότο και μέλι. Και μια μικρή κουταλιά μέλι στο τέλος. Νίκο, πιστεύω να είμαι ικανοποιημένος. Για να μην ξεχνιόμαστε, Fit for Art Βασίλης, γραφείτε στο κανάλι μας. Γραφτείτε στο Facebook, κάντε like και συνεχίζουμε με σχετικά και πάρα πολλά τέτοιου είδους βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.